πόσο περίπου έχουμε εξοδέψει αυτό το μήνα για τον... Δεν πήραμε πολλές πάνες. Αυτό εδώ είναι το λίκνο που μας το πήραν δώρο Κωνσταντίνο και ο Παναγιώτης. Είχε μέρα που αλλάξαμε 18 Pampers. Μία μέρα 18 Pampers. Αυτό εδώ είναι, μας το έδωσε η αδερφή μου. Είναι μπανιέρα λαξιέρα. Ωραία. Καλησπέρα παπάκια. Όπως λέμε και σε κάθε βίντεο, μικρός θέλει το μικρόφωνο μιλήσει από ό,τι κατάλαβα. Τι θα πούμε σε αυτό το βίντεο? Σήμερα θα σας πούμε πόσο περίπου έχουμε εξοδέψει αυτό το μήνα για τον μικρό. Από τότε που γεννήθηκε βασικά. Ναι. Τι χρειάστηκε περισσότερο, τι δεν χρειάστηκε καθόλου. Ναι. Ας ξεκινήσουμε από το τι δεν χρειάστηκε πολύ, ρε παιδί μου. Τι πήραμε δηλαδή και δεν χρειάστηκε τόσο πολύ. Εγώ αγόρασα παραμύθια, που εντάξει, το πρώτο μήνα πήγα να διαβάσω ένα, το διάβασα μόνη μου. Εντάξει, χαμένα δεν θα πάνε αυτά, θα τα διαβάσουμε μετά. Ναι, είναι ο πρώτος μήνας, ας πούμε, ναι. Δεν θα καταλάβω και κάτι. Ναι. Τι άλλο. Πολλά μικρά φορμάκια, που δεν πρόλαβε καν κάποιον να τα φορέσει. Pampers. Αγοράσαμε δηλαδή 2 Ναι. πακέτα έξτρα, που στέλναν χρόνο όταν δεν θα φτάσουν. Και πήρα εγώ γιατί είχε έκπτωση. Και τα πήρα και τα 2. Και εν τέλει τα δώσαμε σε ένα άλλο ζευγάρι που θα κάνουν και εκείνη σε λίγο καιρό μωρό. Το ενός μηνών. Ναι, γιατί αυτό άλλαξε γρήγορα. Δηλαδή με το που έγινε 30. Πήγαμε στο 2, ναι. Με το που Όταν έγινε κάναμε το βίντεο, ένα μετά από μήνα. 3 μέρες, πήγαμε στο 2. Δηλαδή που είναι από 4 σε 8 κιλά, πώς είναι αυτό. Α, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Ναι. Και τι άλλα πήραμε? Γενικά δεν πήραμε πολλές πάνες. Πανάκια μικρά. Που Δείξε λίγο χρειάζονται εκείνο. full. Αυτό πάνω παιδί. Αυτά. Τέτοια πρέπει να αγοράσετε πολλά. Θα σας χρειαστούν για πάντα, να ξέρετε. Δηλαδή παίζει να έχουμε 15 τέτοια. Πώς έχουμε? Παραπάνω. Όχι, τόσο έχουμε, αλλά θέλει σίγουρα παραπάνω. Θέλει σίγουρα παραπάνω, γιατί ειδικά αν θυλάζεις. Βασικά δεν ξέρω. Αν θυλάζεις, ξερνάει συνέχεια. Όχι, γενικά μπορεί να ξερνάει. Βασικά ο δικός μας ξερνάει συνέχεια, γιατί είναι λέμαργος. Ναι. Ναι, δηλαδή τρώει και ξερνάει, ρε φίλε. Ενώ τον έχουμε πόση ώρα έτσι ρεύεται 2-3 φορές και ξερνάει. Ξερνάει, γουλίτσες βγάζει. Γουλίτσες, εντάξει, αλλά ναι. Δεν μπορείς να είσαι όλη την ώρα έτσι. Λοιπόν, τι άλλο? Για τα φορμάκια. Τζάμπο αγοράσαμε, πώς τα λένε, μπιμπερό. Δεν αγοράσαμε. Δεν αγοράσαμε. Είναι και πάλι, δεν τα έχουμε. Ποιος μας τα έδωσε? Η Γεωργία. Ναι. Α, Πήραμε χθες. πήραμε. Ναι, ένα καλό είναι ότι επειδή θυλάζω δεν χρειάζονται γάλατα, σκόνες, μπιμπερό, αποστηρωτές και τέτοια. Οπότε από αυτά γλιτώσαμε κατευθείαν πολλά λεφτά. Ειδικά από τα γάλατα, η σκόνη. Επίσης τα είδη μπάνιου, αφρόλουτρο, πανάκια. Έχουμε και την μπανιέρα, θα σας τα δείξουμε μετά αυτά. Κρεμούλα ήθελε στην αρχή, εξακολουθούμε να βάζουμε. Ποια πήραμε? Την σουντοκρέμ. Όχι, το την κρέμα σώματος λες. Πάνας. Ναι. Επίσης πήραμε σουντοκρέμ για την αλλαγή πάνας κάθε φορά για να μην συγκαίεται, ρε παιδί μου, και τέτοια. Ναι. Είναι πάρα πολύ καλό. Και το ένα έχει, πόσο έχει? 25. Τι είναι, αγάπη μου, πίνασες? Έχεις πίνασε. 25. Δηλαδή είναι ακριβή, αλλά θα σε πάει καιρό, ρε φίλε. Εμείς τώρα έχουμε μία μέσα που θα σας δείξουμε σε λίγο και άλλη μία στο καρότσι. Επίσης, το καρότσι τον πρώτο μήνα δεν το χρειάζεσαι εν μέρει, αλλά το χρειάζεσαι για να πάρεις το μωρό από το νοσοκομείο που θα πας σπίτι. Χρειάζεσαι το αυγό. Το αυγό που μπαίνει στα μάξι, ναι. Εννοείται. Καρότσι 3 σε 1 μας πήρε η αδερφή μου δώρο. Τέλειο. Ναι. Τι μάρκα είναι? Καγκαρού. Καγκαρού, το όχι. Όχι security. Exclusive. Όχι. Legendary. Όχι το άλλο που είναι διάσημη. Τέλος πάντων, να το θυμηθούμε μετά, θα σου το πούμε. Έλα ρε φίλε, το θυμάσαι. Celebrity. Celebrity. Το Celebrity της Καγκαρού. Celebrity σε μπέζ, τέλειο. Καλό είναι, πολύ καλό, ναι. Τέλειο. Αυτό θα το βάλουμε σε βίντεο γιατί δεν το έχουμε στο σπίτι αυτή τη στιγμή. Ναι, θα σας το βάλουμε σε βιντεάκι, ρε παιδί μου. Είναι μέσα στα μάξι τώρα και... Έμα, πάνε να το φέρω. Πιπίλες να πάρετε. Εντάξει, μπορεί να μας χρειαστούν κιόλας από τον πρώτο μήνα, και αλλά... μας δεν πολύ παίρνει. Ναι. Η αλήθεια είναι. Λοιπόν, στα Pampers πήραμε σίγουρα αυτά που χρειάστηκαν τον πρώτο μήνα κοντά στα 4 πακέτα. Ναι, αλλάζουμε σίγουρα. Είχε μέρα που αλλάξαμε 18 Pampers. Μία μέρα 18 Την πρώτη Pampers. φορά που πήγαμε να ψωνίσουμε, παίρνουμε το Pampers και λέει Θα μας φτάσει για ένα μήνα, λέω.
Ένα τη μέρα με 2 δεν θα αλλάζει. Πώς αλλάζει? Εκείνη την ημέρα άλλαξε 18 που το είπα, φίλε. Εντάξει, δεν είναι οι πρώτες μέρες που έβγαζε και όλα αυτά από το. Α, ναι, όταν από τη μένα, γέννα. Ναι. Εντάξει. Δηλαδή, άμα βάλεις κάτω, άμα τα πάρεις έκπτωση στα Pampers του ενός μηνός, 14 και 14, 28, 56 ευρώ είναι τα Pampers περίπου. Άμα βάλεις τη Sudocrem θα σε πάει πολύ καιρό, σίγουρα 3 μήνες ρε παιδί μου, άλλα 25 ευρώ. Άμα τα βάλεις 2-3 είναι περίπου 11,5 ευρώ. Τι είπα, 7 ευρώ. 8. Ναι, 8 ευρώ. Κάπου εκεί είχανε. Ναι. Ενώ 24 ευρώ, 25 κάπου εκεί. Τι άλλο είναι απαραίτητο τον πρώτο μήνα? Το λίκνο, Ναι, θα σου το δείξουμε τώρα. Αυτό εδώ που έχουμε η φωλιά. η φωλιά. Πάρε την κάμερα, δείξτε με. Αυτό εδώ είναι η φωλιά του. Έχει πάνω κουβερτούλα, ένα για το κεφάλι και τέτοια. Μετά, αυτό εδώ. Δεν γυρνάει να το δείξω. Αυτό εδώ το είχαμε πάρει δώρο στην ξαδέρφη της Στέλλας, το Relax. Και κατέληξε σε εμάς. Και κατέληξε σε εμάς γιατί τώρα δεν το χρησιμοποιούν, έγινε 2,5 χρόνο το παιδί. Έλα, πάμε να δείξουμε το λίκνο. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το λίκνο που μας το πήραν δώρο ο Κωνσταντίνο και ο Παναγιώτης. Είναι πολύ χρήσιμο. Ανεβαίνει, κατεβαίνει, κάτσε να το δείξω. Ναι, ανεβαίνει. Πολύ, νομίζω Ναι. πάει μέχρι 7. Εκείνο μέσα η Γεωργία μας το πήρε το προβατάκι, ποιος μας το πήρε? Ναι. Ναι, η αδερφή μου. Και το άλλο Είναι- το αρκουδάκι. Και εκείνο ήταν το δικό μου. Αυτό εδώ το βράδυ κάνει φως πάνω, ρε παιδί μου, στο τέτοιο. Σαν προτζέκτορας. Ναι, και παίζει και μουσική, βγάζει λευκούς ήχους. Και αυτό εδώ, κουκουβάγια. Ποιος μας το πήρε? Βέβαια, όσους λευκούς ήχους κι αν έχουμε, του αρέσει Ο καταψύκτης. ο Θα καταψύκτης. σου το δείξουμε σε λίγο. Αυτό εδώ είναι, μας το έδωσε η αδερφή μου. Είναι μπανιέρα λαξιέρα. Εδώ πάνω τον αλλάζεις ή την αλλάζεις, αναλόγως αν έχει το κορίτσι. Αυτό είναι φουλ απαραίτητο, να ξέρετε, και το λίκνο. Εννοείται. Ε, Και μπανιέρα. Εδώ είναι μπανιέρα. Από εδώ πίσω έχει. Έλα από εδώ να το δείξεις. Έχει το λάστιχο. Ναι. Εδώ έχει το λάστιχο που το βγάζεις, το αδειάζει σε μια λεκάνη, ρε παιδί μου. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο και αυτό εδώ λέει τη θερμοκρασία. Pampers. Δείξε. Εδώ λέει τη θερμοκρασία και έχει και την τάπα εκεί. Εδώ έχει ράφι για τα Pampers και αυτά. Τώρα, άμα θέλεις το δένεις από κάτω, αλλά δεν είναι απαραίτητο γιατί είναι ακόμα μικρός και δεν πολύ κουνιέται. Αυτά. Ένα κάδο σίγουρα για τα Pampers. Τον είχα πάρει από το Τέμο αυτό, τον είχαν, στη χορηγία μου τον είχαν δώσει. Θέλετε τέτοια μπουρνούζια. Α, πετσέτες είδες. Πετσέτες, ναι. που είναι σαν βάφτισης, ρε παιδί μου, ξέρεις. Και πάμε στο άλλο το δωμάτιο. Μετά φορμάκια και τέτοια είναι πολλά που μας πήρανε δώρο. Μαξιλάρι θυλασμού. Ναι, πολύ χρήσιμο και για τον ύπνο. Φουλ. Και ειδικά όταν είναι Εδώ τα έγκυος η γυναίκα. δωράκια. Και όταν ήταν έγκυος η Στέλλα, τη βοήθησε πολύ αυτό. Ναι. Αυτό εδώ μας το πήρε η ξαδέρφη της η Γεωργία και ο Κώστας και η Μαρία. Μαρία και Σωτήρης. Αυτό η Κωνσταντίνα και ο Παναγιώτης και το Χρύσα. λίκνο. Η Χρύσα εκείνο. Η Χρύσα Α. μας πήρε και την φωλιά. Και τη φωλιά μέσα. Δείξε τον καταψύκτη που κοιμάται εκεί πάνω. Καταψύκτης, εγώ κάθομαι εδώ, στον υπολογιστή, για να κοιμηθεί και να ακούει. Βέβαια, αυτό είναι το δωμάτιό του, που ακόμη δεν το έχουμε φτιάξει, αλλά από εβδομάδα λογικά θα ξεκινήσουμε. Έλα. Ο νονός του μας είχε πάρει και ρουχαλάκια. Και αυτό εδώ. Το έχουμε εδώ στο κρεβάτι για να κοιμάται μαζί του. Πάνω κάτω αυτά. Θέλετε σίγουρα 99%. Φωτάκι ανοιχτός, σίγουρα. Ναι, φωτάκι είναι εκτός για να το βλέπετε. 99% baby care στην αρχή πέραμε με τα Pampers, αλλά είχε 2,5 ευρώ το ένα. Και τώρα παίρνουμε τα 3 τέτοια, 2,72. Εδώ είναι η Sudocrem που σας είπα ότι θα σας τη δείξω λίγο. Αλλά αυτή είναι και η πιο μεγάλη. Ναι. Αλλά βάζουμε και αυτό. Αυτό δεν το βάζεις στο σώμα, δεν το βάζεις. Όχι, στο σώμα βάζουμε αυτό. Αυτό που μπαίνει. Ας το τέτοιο του. Και το αφρόλυτρο είναι αυτό που χρησιμοποιούμε εμείς. Α, και θερμόμετρο Πενάκι, είχαμε. θερμόμετρο. Η αδερφή μου νομίζω μας το σκεφτώ. Αλλά έγραφε τη θερμοκρασία εκεί που σας έδειξα, οπότε δεν χρειάστηκε. Αυτά. Δεν νομίζω. Τώρα αν ξεχνάμε κάτι κι εμείς, κάντε ένα subscribe και ένα σχόλιο από κάτω, πείτε μας τη γνώμη σας, αν σας αρέσουν τα βίντεο, τι ιδέα θα θέλετε να κάνουμε σε βίντεο.
Γενικά σε ρούχα δεν ψωνίσαμε σχεδόν καθόλου γιατί μας τα πήραν όλα δώρο. Γενικά μας τα πήραν σχεδόν όλα δώρο. Αυτά. Στο σύνολο εμείς τι δώσαμε για τον πρώτο μήνα, 100 ευρώ. Ναι, δώσαμε για τα Pampers, κρέμες και τέτοια. Ναι, για τα κλασικά πράγματα που χρειάζεται, ρε παιδί μου. Επειδή δεν θέλει γάλα, γλιτώσαν πολλά λεφτά. Αλλά τα τρώει Στέλλα. Σιγά. Ενώ θα τρώει σε φαγητό, ρε παιδί μου. Ναι, το κατάλαβα. Όχι, εντάξει. Αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe. Και γράψτε μας από κάτω τι θα θέλετε να δείτε σε επόμενο βίντεο. Έχεις να πεις τίποτα άλλο? Όχι. Ούτε 100 ευρώ τον πρώτο μήνα. Ναι. Αλλά επειδή είχαν πολλά δώρα. Αλλιώς το καρότσι είχε κοντά στα 5 εκατοστάρικα, 3 σε 1. Αυτό εδώ είχε κοντά στα 80. Το relax. 110. 110 το relax. Είναι Το κουνιέται τέλει. μόνο του και παίζει και μουσική. Το λίκνο είχε. Πόσο? 2. Δεν ξέρω. Κάπου εκεί 2 εκατοστάρικα που είχε. Η φωλιά. Εντάξει, τα δώρα τώρα Δεν ξέρω, θυμάμαι ναι. πόσο είχαν. Τώρα πάνω κάτω ναι, ρε παιδί μου, δεν μπορώ να πω. Στο περίπου λέω. Δεν τα ψάξαμε. Όχι, εντάξει, τα κοιτούσαμε πιο παλιά για να τα πάρουμε. Ναι. Και μας πήραν σχεδόν ό,τι αυτά που θέλαμε, θέλαμε. ναι, Κατάλαβες. ακριβώς. Γι' αυτό πάνω κάτω ξέρουμε τις τιμές. Γενικά, ευχαριστούμε όλους για τα δώρα. Τους είπαμε και ευχαριστώ. Και αυτά. Bye. Bye.